Αυτός είναι ο φίλος μου ο Τσίρος και θα επιχειρήσει να γίνει επαγγελματίας ποδοσφαιριστής για 24 ώρες. Και αυτός είμαι εγώ που είμαι σε ρόλο προπονητή και πάμε, όχι μόνο ρόλο προπονητή, ρόλο γυμναστή, προπονητή, μάνατζερ. Οπότε πάμε στον παίχτη να φάει πρωινό και να συνεχίσουμε με τις δραστηριότητες που του έχω ετοιμάσει για μέσα στην ημέρα. Λοιπόν, καλημέρα σας. Φτάσαμε σπίτι του Τσίρου. Καλημέρα σας. Καλημέρα, παιδιά. Τι κάνουμε, είσαι έτοιμος? Είμαι πανέτοιμος για 24 ώρες. Καλημέρα. Το πλάνο είναι σήμερα. Τρώμε πρωινό, πάμε για προπόνηση και τα υπόλοιπα μέσα στο βίντεο. Θα φάμε μια μπανάνα και τόστ με φυστικό βούτυρο. Γιατί ως γνωστόν, ένας επαγγελματίας αθλητής και ιδιαίτερα ποδοσφαιριστής θέλει ένα πρωινό πλούσιο σε υδατάνθρακες. Μπράβο. Αυτό είναι, ακολουθεί πιστά το πρόγραμμα που έχεις βγάλει, Ναι. Μπράβο. Δεν μου έχει βγάλει αυτό. Έχω βγάλει πρόγραμμα. Αληθούν το φυστικό βούτυρο και πρωτεΐνη και υδατάνθρακας. Καλή μας όρεξη, παιδιά. Καλή όρεξη, Παναγιώτη. Σαν σωστός ποδοσφαιριστής έχω ανταλλάξει φανέλες με κάποιους παίχτες. Μαλτίνη στα prime του, 2006. Κάποιος κλικ έχει παίξει αυτό το στόμα. Ωραία, πόσο κοστολογείται αυτή η συλλογή εδώ? Χιλιάρικο. Α, Σάβινε! Για όσους ξέρουν. Τι λες ρε, αυτή είναι πολύ ωραία φανέλα. Εδώ ο καλύτερος παίκτης όλων των εποχών, Πω. Λίονελ Μέση. Εδώ έχουμε την πιο σημαντική συλλογή. Άσε τώρα εδώ τον Immobile, άσε τον Dybala, άσε τον Griezmann. Είναι γωνιά, έχουμε εδώ αυτή που είχαμε κατέβει και στην Κρήτη. Αυτή η πρώτη φανέλα, αυτή η φετινή εκτός έδρας, η περσινή που πήραμε το κύπελο και πόλα αποστολής. Πράσινο είναι, άντε! Στον δρόμο για το γήπεδο λοιπόν. Τι έχει η πρώτη προπόνηση της ημέρας? Η πρώτη προπόνηση θα βασιστούμε σε κάποια κομμάτια κάρδιο, ταχυδύναμη, τελειώματα. Τελειώματα είναι το χειρότερό μου να πω. Θα το δουλέψουμε και θα είναι το καλύτερό σου. Θα δεις την επόμενη. Άρα, coach. Θα δεις αύριο που θα είσαι καλύτερα. Μέχρι να φέρω τα κονάκια. Κάνει ζέστη coach. Ξεκινάς ένα 8 λεπτό ζέσταμα για να πούμε στα πιο σημαντικά. Πάμε. Μα δεν θέλω coach. Πάμε παιχταρά μου, πάμε. Καλά. Πάμε. Ξεκινάμε με τα πρώτα τεστ πριν ξεκινήσουμε την προπόνηση για να φανεί και η διαφορά. Ξεκινάς ταχύτητα, αλλαγές κατεύθυνση στα κονάκια, πηγαίνεις, ξαναγυρνάς, κρατάω εγώ χρόνο να δούμε πόσο βελτιωμένος θα είσαι με την αυριανή ημέρα. Έτοιμος! Ο παίκτης είναι στα 8 δευτερόλεπτα. 9. Άντε! Απ' έξω! 14-25 το έκανες. Κάνω ένα screenshot. Πάμε στον επόμενο σταθμό. Επόμενη άσκηση. Κάνει άνοιγμα μέχρι τη γραμμή. Έρχεται εδώ στην μπάλα. Θα είμαι εγώ κάτω, του κάνω πάσα και θα κάνει 3 σουτ από εδώ, 3 από εκεί. Να δούμε πόσα θα βάλει. Πάμε και 3 από την άλλη, 2 στα 3 έκανες από εδώ. Δύο στα 3 ξανά. Συνολικό 4 στα 6. Οπότε στην πρώτη άσκηση κάναμε 14 δευτερόλεπτα αλλαγής κατεύθυνσης. 4 στα 6 εδώ και πάμε να κάνουμε λίγα τελειώματα. Τελευταία άσκηση, του πετάω την μπάλα από το τέρμα, στη γραμμή εκεί. Θα κάνεις 2 επαφές, θα κάνεις 3 σουτ πρώτα στις κάτω γωνίες και 3 στις πάνω και θα συγκρίνουμε με τα αυριανά. Καλό. Εντάξει, το πρώτο σουτ ήταν πολύ καλό. Promising, το πίστευα δηλαδή ότι μετά θα βάλεις κάτι. Θέλουμε δουλειά. Φταίει το γήπεδο coach. Πάμε, ξεκινά το τρέξιμο. Το γήπεδο coach. Δεν σε βλέπω καλά. Θέλουμε επαγγελματικά στάνταρτ. Miguelito, yeah. Dale hasta abajo, baby, no hay más nada. Vamos despacito. Κάτσε μου πάνω. Για κάτσω κι εγώ πάνω. Πάμε.
Μπράβο! Δεν το πέτυχα. Keep up the pace! Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Το σώμα του είναι γάμα εθνική και παίζει. Η αλήθεια είναι ότι έχει πολύ... Δεν είναι λογικό. Ναι, ναι. Το φιζίκ του είναι πολύ δυνατό. Πρέπει να του δουλέψουμε λίγο το κάρδιο, πρέπει να του δουλέψουμε λίγο την τεχνική όπως είδαμε στα τέλη. Και λίγο να λυγίζει λίγο γιατί είναι λίγο κύριο του. Μπράβο, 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 μπράβο. Κάνε λίγο διατασούλες, κάνει διατάσεις ο παίχτης. Του έχω ετοιμάσει φυσιοθεραπεία, θα πάμε μαζί, να κάνει λίγο χαλάρωμα και το απόγευμα έχουμε τη δεύτερη προπόνηση με γυμναστήριο. Έχουμε full μέρα, βέβαια το βλέπω έχει σκορπίσει από την πρωινή προπόνηση. Τελειώσαμε την προπόνηση, Κάναμε μπάνιο, είμαστε καθαροί. εγώ δεν έχω κάνει, αλλά έκανε ο παίχτης. Εδώ βράζουμε ριζάκι και μετά την προπόνηση τι χρειάζεται. Πρωτεΐνη σίγουρα χρειάζεσαι. Γι' αυτό ο coach έχει πάρει την καλύτερη κοπή, μπριζόλα μοσχαρίσια. Σε αφήνουμε να κάνεις τη δουλειά σου. Εντάξει, λεφτά για σεφ δεν είχα να σου βάλω, αλλά... Και στην τελική ο Χάλαν, ξέρεις τι, μόνος το μαγειρεύει. Δείτε τα vlog της σχέμα. Να μας πει ο coach. Λοιπόν, για να δούμε. Πολύ ωραία. Κόψουμε αγματάκι. Αφήνουμε το παίχτη να φάει και σε μια ώρα του έχουμε κανονίσει να πάει στη φυσιοθεραπεία του. Παναγιώτη, εντάξει. Εντάξει coach. Εδώ είναι το καλύτερο φυσιοθεραπευτήριο στην Πάτρα. Αφήνω εδώ το Instagram, όποιος θέλει να πάει να έρθει. Και έχουμε φέρει τον αθλητή μας να κάνει ένα χαλάρωμα. Είναι πιασμένο coach. Πάμε στα μέσα να δούμε τι μαγικά θα κάνει η Χριστίνα στο πέτυχο. Ναι, αλλά θα μου κάνεις ταυτόχρονα, κοίταμε, θα σε δώσει σπριτ, ας πούμε. Ναι, και θα πατάς τέτοια και πιο χαμηλά. Μπορείς, πάμε, το έχουμε και πιο χαμηλά το κέντρο βάρους σου. Πάμε εκεί. Ωραία, πάμε. Τι έχω Ψάχνεις το φτιάξει. μπλε. Πάμε. Με ρυθμό, σβήσει. Παπ, παπ, πάμε. Παπ, παπ, παπ. Πάμε, ισορροπία. Πάμε. Μπράβο, ισορροπία. Μπράβο. Ωραίο, stop. Τέλεια. Λοιπόν, που τα έχετε ξαναδεί αυτά. Μπορείτε να εξηγήσετε. Χριστίνα εδώ. Εγγύης. Σύρο, πώς τα βλέπετε τα πράγματα. Πολύ καλή σας. Μπράβο. Σούπερ. Πολύ καλά πάμε. Και μετά μπορείς να κάνεις και μία σαν διπλίευση. Πατάω, ανεβαίνω, πάλι πίσω και πατάω, ανεβαίνω. Χωρίς τα φωτάκια, μην το πες. Χωρίς τα φωτάκια, για να κάνουμε το feedback. Έχω αφήσει τα σκύπτρα. Ωραία, άρα σπορ και ανεβαίνω. Πάμε, περίμενα να σου πάω εγώ εδώ. Ωραία, πάμε. Επαγγελματίες Από αθλητές, έτσι. εκεί, ναι, κάτω και ανέβα. Πάμε, πήδα. Ένα, μπράβο και πίσω. Τέλεια, πάμε. Δύο και πίσω. Μπράβο. Άλλες δύο. Πάμε μαζί, δώσουμε και χέρι. Πάμε. Πάνω. Μπουμ. Και πίσω. Μπράβο. Πάμε. Μπουμ. Και πίσω. Στοπ. Τέλεια. Μπράβο, Τσίρο. Μπράβο. Εντάξει. Εντάξει, άλλο επίπεδο ο coach εδώ πέρα. Ούτε επαγγελματίες αυτά. Αλήθεια είναι. Μα εντάξει τώρα. Ούτε επαγγελματίες. Προχωράμε. Έχουμε πλάνο για τον παίχτη. Πλώνεις, βάζεις και παντόφλι, βάζεις και κάλτσες. Σε ξυπόλυσε, θα έχει πεντικιουρ καλό. Για να δούμε. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε μία μάλαξη στην περιτονία, όλη την περιτονία, εδώ στον Παναγιώτη στο πόδι. Βλέπουμε πόσο σημαντικό ρόλο παίζει ο γαστροκνήμιος στους ποδοσφαιριστές μας και πόσο σημαντικό ρόλο παίζει η αποφόρτιση. Εντάξει, εδώ έχουμε και τις δύο κεφαλές, τόσο της γαστροκνημίας όσο και του υποκνημιδίου, μύες οι οποίοι είναι μόνιμα σε τάση και είναι πολύ βασικοί στην επιτάχυνση. Όσο απαραίτητη είναι η προπόνηση, τόσο απαραίτητη είναι και η αποθεραπεία. Εντάξει, έχουμε εδώ τον ιστό, τον αχίλιο, εδώ την περιοχή του αχιλίου, η μάλαξη και η μάλαξη με ειδικές τεχνικές κινητοποίησης βοηθάνε πάρα πολύ τους ιστούς στο να κάνουμε την βαθιά αιμάτωση που χρειαζόμαστε, πόσο μάλλον στον αθλητικό τομέα. Εδώ στο θεράπεια θα βρούμε τη μυοπεριτονιακή απελευθέρωση της έργων, τεχνική που χρησιμοποιείται κατά κόρον στους αθλητές σε πολύ υψηλό επίπεδο. Και για να δώσουμε και μια οδό. Αλιάκμονος 2 και Αγίου Κωνσταντίνου Εξωγιά. Τέλεια, όποιος ενδιαφέρει και έχει θέμα εδώ στην Πάτρα, εδώ είμαστε. Τσίρο, όλα καλά. Πώς νιώθεις? Θα σπάσεις όλα τα κοντέρα αύριο. Αύριο θα γίνει χαμός. 5 και 26 ώρα. Πώς νιώθεις τα πόδια σου, Παναγιώτη? Η αλήθεια είναι καμία σχέση με πριν. Έκανε καλή δουλειά. Φάνηκε στο βίντεο δουλειά. Εντάξει, ποιος τη χάρη σου. Πάμε τώρα gym.
για την τελευταία προπόνηση της ημέρας και μετά θέλω καλό ύπνο για να σπάσουμε τα κοντέρ. Let's go! Έχουμε έρθει γυμναστήριο, πιο Μυρμηδόνες. Μυρμηδόνες, εδώ, Ζαρουφλέγκα και πάμε να κάνουμε την απογευματινή μας προπόνηση. Τι έχει το πρόγραμμα? Κάνουμε τρικέφαλα και κάνουμε και λίγο πόδια. Ό,τι νιώθεις εσύ. Άμα νιώθεις πιεσμένος μην κάνεις. Μην βαρύνεις για αύριο τα Θα κάνουμε πόδια. και στάκι πόδια. Για πάμε. Είναι 6 φακελά νομίζω. By the way, έχω κάνει ένα TikTok για το Charity Games του PAMFC. Πάει καλά. Σε μια ωρίτσα έχει 2.500 views. Τα Specialty Game. Πηγαίνετε κάντε like, λογικά θα ισχύει ακόμα και τότε που ανεβαίνει το βίντεο. Κάντε ένα like να πάμε με Charity Games. Φρέσκι για να κάνουμε το τεστ. Είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος. Ωραία. Πόνι, γυρνάς, πέρα δόθε, πρέπει να κάνεις beat το 14-25. Δεν κάναμε προπόνηση χθες για το τίποτα, εντάξει. Πάμε, δώσε. Πιο κοντά στους κόνους. Πιστεύεις έκανες καλύτερο χρόνο ή χειρότερο? Η αλήθεια είναι φάνηκε έκανες καλύτερο και έκανε 12-02. Δεν ξέρω πόσο καλή προπόνηση κάνω. έκανες, Άμα να το κοιτάξω σε καριέρα, παιδιά. Μπράβο. Το χθεσινό ήταν 2 στα 3 και 2 στα 3. Εδώ δεν είχαμε βελτίωση. Πιο πολύ χθες δουλέψαμε στο ταχυδυναμικό κομμάτι και ένταση. Βγήκε στις αλλαγές κατεύθυνσης. Τώρα εδώ τι να σου μάθω, να κλωτσάς την μπάλα. Λοιπόν, πάμε στα σουτ. Τρία στα τρία. Τώρα, Παραπάνω είναι το δύσκολο, παιδιά. δώσε μια πρόβλεψη. Με 1 στα 3 θα είμαστε καλά. Είμαι και στόπερ, έτσι. Ναι! Ναι! 2 στα 2. Κάντο ρε! Ναι! Συγχαρητήρια. 2 στα 3. Εμφανίσει βελτίωση στο σουτ. Αδερφέ, ήταν όλα πολύ καλά. Το τελευταίο ήταν άθλιο. Εντάξει, δικαιολογείται. Μία μέρα κάναμε προπόνηση. Βελτίωση και στα σουτ. Αρχικά θα μου πεις ένιωσε καλύτερα μετά από. Ένιωσε καλύτερα γιατί η φυσιοθεραπεία είχε ανέμους στα πόδια. Με την προπόνηση. Στα σουτ είναι πολύ μεγάλη βελτίωση. Εντάξει, τεράστια βελτίωση δεν θα δούμε σε μία μέρα. Αλλά θέλω να μου πεις αν σου άρεσε η ζωή του επαγγελματία, ρε παιδί μου. Έφαγες καλά. Σε πατήσανε. Έκανες καλή προπόνηση. Γυμναστήρια. Πρέπει να το κάνουμε 48 ώρες. Δεσμευόμαστε. Λοιπόν, like, subscribe και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Let's go.